Λυκείου Μυτιλίνη στα πλαίσια σχολικού μαθήματος και είναι υπερήφανοι για τη δουλειά τους. Το υδρορομπότ που βλέπετε δεν είναι προϊόν κάποιου πανεπιστημιακού εργαστηρίου. Το κατασκεύασαν οι 16χρονοι μαθητές του 4ου Λυκείου Μυτιλίνης στα πλαίσια του μαθήματος Project. Το υδρορομπότ με τη χρήση κατάλληλων αισθητήρων έχει σαν αποστολή τη συλλογή στοιχείων του θαλάσσιου ή υδάτινου περιβάλλοντος στο οποίο κινείται. Ήταν κάπως δύσκολο βέβαια στην ομολόγηση κυρίως του τηλεχειριστήριου. Γιατί εμείς το φτιάξαμε, δεν ήταν ήδη συνομολογημένο. Χρειάστηκε να φτιάξουμε οδηγίες, πληροφορίες, δηλαδή το πιο δύσκολο κομμάτι κατά τη γνώμη μου. Είναι κάτι διαφορετικό για μας, γιατί δεν έχουμε ξανασχοληθεί με κάτι τέτοιο. Προσωπικά δηλαδή εγώ δεν είχα ασχοληθεί με κάτι τέτοιο και μου έκανε ιδιαίτερη εντύπωση. Οι μαθητές εκτός από την εμπειρία και την ικανοποίηση της δημιουργίας κέρδισαν και επιπλέον γνώσεις. Η συγκεκριμένη κατασκευή με έκανε να αγαπήσω περισσότερο τη φυσική. Mm-hmm. Διότι το συγκεκριμένο υδρορομπότ μετράει, κάνει διάφορες μετρήσεις κάτω από το νερό mm-hmm. και χρειάστηκε να βρούμε πληροφορίες σχετικά με την πυκνότητα, όλα αυτά. Οπότε πήραμε περισσότερες γνώσεις σχετικά με το μάθημα. Το υδρορομπότ διαθέτει αισθητήρες φωτεινότητας, πίεσης και θερμοκρασίας και κινείται με τηλεχειριστήριο. Οι μαθητές της Μυτιλίνης απέδειξαν ότι αν υπάρχει όρεξη και διάθεση, η εκπαιδευτική διαδικασία είναι ιδιαίτερα παραγωγική.